κύριε Βοσκατραγωστιδάκη. Τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Πώς το πάθατε? Πώς το φάγατε? Ποιο γιατρέ μου, ποιο? Ωχ, αρχίζει αυτό που φοβόμουν. Αρχίζει σταδιακή κόπωση. Κόπωση? Όχι γιατρέ μου, δεν πάθω από κόπωση. Ήταν κάθομαι όλη μέρα, δεν δούλευα. Το χτύπημα ήταν πολύ δυνατό. Τόσο πολύ που βλαφτήκαν τα ακουστικά τύμπανα. Η εξέλιξη είναι απρόβλεπτη. Αχώνευτη. Ναι. Η ρουφιάνα, η συμπεθέρα μου είναι αχώνευτη. Του άσε δηλαδή. Άρχισαν κιόλα τα πρώτα συντόματα. Σταγώματα. Ναι, γιατρέ. Σταγώματα με έριξαν ο τράγος με το κουτουλίδι που μου έπληξαν. Ο τράγος σε κουτούλησανε. Με κουτσούλησανε. Όχι, γιατρέ μου, δεν με κουτσούλησανε. Ο τράγος με κουτούλησανε. Δυστυχώς η θεραπευτική αγωγή εδώ είναι αδύνατη. Θα πρέπει να το στείλω στο νοσοκομείο. Στο νεκροταφείο, ναι γιατρέ μου, ναι. Στο νεκροταφείο θα με στείλω τράγος με το κουτουλίδι που μου έπαιξανε. Αλλά ευτυχώς ήταν ατάιστος κίνα τη μέρα και δεν είχε δύναμη. Τέτοιοι ασθενείς χρειάζονται γερά νεύρα για να τους παλέψεις. Να χωνέψεις, να πιεις μια σόδα γιατρέ μου να χωνέψεις. Α, που λέει γιατρέ μου, εγώ είχα πάει την κατσίκα στον τράγο γιατί ήταν στις μέρες της. Και αντί να τα βρει με τον τράγο, ορμάω ο τράγος κατά πάνω μου, μου παίζει το κουτουλίδι στον πισινό, παίρνω κι εγώ φόρα, παίζω το κουτουλίδι στον τοίχο του στάβλου και να το αποτέλεσμα. Κύριε Μανώλη, το βλέπω. Αφέγγω, όχι φέγγω γιατρέ μου, φέγγω. Δεν ακούω μόνο. Θα πρέπει να σε στείλω στο νοσοκομείο. Πρέπει να καλέσω ασθενοφόρο. Όχι γιατρέ μου, δεν πάω εγώ με τα πόδια μου στο νοσοκομείο. Να καλέσεις ασθενοφόρο. Κουφάλογο, κουφάλογο! Το άλογο! Να πάρω και το άλογο στο νοσοκομείο! Ήταν καλή ώρα, υπόδρομο θα το κάνουμε και εμείς. Αυτό που λυπάμαι πιο πολύ στο νοσοκομείο είναι το γιατρό που θα σ' αναλάβει. Τα ελάβει, γιατρέ, τα ελάβει. Εγώ τα είχα στείλει με τον καμπούρο Γιώργη και τα ελάβει, ναι. Κύριε Μανολιό, ήταλε! Μπουδαλές! Εγώ θα ανατρέπομαι γιατρός άνθρωπος να λέω τα αρρώστη μου πως λέει μπουδαλές. Μα δεν υπάγω τέτοιο πράγμα. Ήταν πράγμα. Μα δεν υπάγω τέτοιο πράγμα. Ήταν πράγμα. Μα δεν υπάγω τέτοιο πράγμα. Ήταν πράγμα. Δεν υπάγω τέτοιο πράγμα. Ήταν και άλλο φορά μέσα αυτή. Κουφός είναι. Ακόμα δεν ήρθε ο αδελφός μου. Είδε στην ευχή να του είπε ο γιατρός. Αδελφή. Έλα αδελφή. Ήταν γίνεται βρε. Μανώλη, έλα βρε, άργησες. Ήταν το πολλά γιατρός. Ο γαμπρός. Εντάξει, άσε πρέπει να βρεις γαμπρό, ε! Μανολιό, είναι, είτε άπαθες! Βάλε μου να φάω! Ακόμα δεν έχω ψημένα! Καμένα! Έτσι αυτό σας μωρή πάλι τα φασολάκια που σου παρα, ε! Μανολιό, όπως η φορά μου δεν ακούει! Το βούι, ναι μωρέ, ταΐσες το! Εσύ είτε άπαθες, μα το βούι είναι ταϊσμένο! Σφαγμένο! Γλακό! Γλακό να δω ποιος κερατάς μου σπάξε το βούι, γλακό! Που πάθηκε ο Μανολιός! Κάτσε μωρέ, κάτσε, μα το βούι εντάξει είναι, ζει! Στη γη! Στη γη θα τον επιτέλεσω τον κερατά που μου σπάξε το βούι! Κάτσε! Άσε! Να αφήσω χωρίς να διοικηθώ τον κερατά που μου σπάξε το βούι! Του τον αποτέλεσ! Αδελφέ μου, Μανολιό, είτε κακή μοίρα σε κυνηγιά! Γλακά! Γλακά! Όσο και να γλακά ο κερατάς, θα τον πιάσω εγώ να τον εκδικηθώ! Το βούι είναι στο στάβλο! Τον τάβρο! Εσφάξα να δηλαδή και τον τάβρο! Και ποιοι κερατάδες μπορεί να το κάνανε, μέχρι να μπαίνανε μέσα στα σπίτια και τα κλέβανε, εδώ μπαίνουν και τα σφάζουνε κιόλας. Γλακό! Γλακό να πάρω το αίμα πίσω, γλακό! Όχι, που τη λέει του τράγου κούπανε το Μανολιό, ήταν του πόνο γιατρός, πώς θα μάθω! Λουλούκα, γιατί θα τα κάνει το Μανολιός, ήταν γίνηκε, ναι. Καλή μου γειτόνισσα, κύριε, πάει αδελφός μου, εκουφάθηκε, ναι. Ναι, με το στραπάτσο που του κάμενε ο τράγος, αχρηστέθηκαν τα πιά του. Και δεν πήγαινε στο γιατρό. Επήγαινε σήμερα, μα δεν είχατε ούτε τούπελε. Πώς θα συνεννοηθώ μαζί του. Κακομύρισε ο Μανολιός. Τούτο να μόνο του είπανε. Ήτανε μωρέ έτυχε από τον Εδέρνη. Μια ανάστρη μέρα ο δύσκολος δεν είδε στη ζωή του. Κατέσαργυρή ήτανε. Να γεννηθείς μούλα σου τα μέλη γερά. Και στον δρόμο να σε βρει κακιά ώρα. Κατέσαι ήτανε. Να είσαι ανάπηρος νέος άνθρωπος. Ο Θεός θα ξεμιστεύει, Λουλούκα μου. Μωρή, μη στεναχωράσαι. Μπορεί τούτο να είναι προσωρινό και να περάσει. Πρέπει αργυρί να μην στεναχωριούμε. Πρέπει να κάνω υπομονή, γιατί κι αυτός είναι ο λίγο νευρικός. Και άμα κάνει και καμιά μπουνταλία θα βλάψει τη ζωή του. Μπράβο, έτσι να κάνει, Λουλούκα μου. Και πώς θα παντρευτεί εδώ και είναι και σε ηλικία γάμου. Να παντρευτεί θέλει. Και ποια θα τον πάρει έτσι που κατάρρισε, ναι. Εσύ παίρνεις έναν κουφό. Έδωγατε, εγώ δεν σκέφτομαι να παντρευτώ. Είδες το λοιπόν, τσαμιά να τον επέρνει. Θα τον εκαμίδα. Να του λέει Μανολιός αγαπώ και αυτός να μην μιλεί καθόλου. Αφού δεν θα ακούει, δίκιο έχεις, Λουλούκα μου. Γιατί όταν μια γυναίκα λέει σ' αγαπώ, θέλει και αυτή να ακούει τα ίδια και με λόγια και με έργα. Να με στο καλό σου, Αργυρί. Ήτανε τούτο να πουλες. Σ'
πάρα πολλά ερωτικά έργα θωρείς τελευταία στην τηλεόραση. Λίγη τόλμη και εγώ τι αυτή θωρώ. Με έκανες και γέλασα, μωρέ Αργύρη. Λουλού, εγώ μωρή σε λατρέπομαι να κοροϊδεύω τον αδερφό μου. Για τα μωρέ μου πες πως τα ως άνες φαγμένα, όλο ζώνταν αν και τα δυο μέσα στο στάβλο. Κακομοίρα μου, μαθαρό πως δε γατές να σου γίνεται. Μανολιό. Το γογλιό, ποιο γογλιό μωρή, ποιο γογλιό. Κάνεις με και γελό, Αργυρή τα κάνεις. Καλά Μανολιά μου εσύ. Ζή, και ο τάβρος και το βούι ζή. Δεν μου λέτε, Λουλούκα, ή τα μαγειρεύγεται σε σεβαπέρα, ή τα μαγειρεύγεται. Εξαπώς τη λες με τις ψευχές σου στο στάβλο και μέχρι να φύγω, εφού κάρωσαν μέσα στο σπίτι, η Αργυρή. Ή τα μαγειρεύγεται, Όχι που πάει το μυαλό του, πάει τα αυτιά του. Η γκόμενά του, κατέω το πως του, στάβρο, η γκόμενα είναι η Αργυρή. Λουλούκα, τι δεν λέει ο Μανολιός, ότι σου λέω πας και του το ξερνάς. Περνάς, μωρέ δωρός εγώ που περνάς όξα από το σπίτι του Σταύρου και κουνείσαι την ώρα σου. Δεν μου λες, γι' αυτό μπαίνεις μέσα στο σπίτι για να ξεμυαλίζεις την αδερφή μου. Λουλούκα, δεν το περίμενα ποτέ από την άποψη να μου σκάνεις το λάκκο μου. Στον πάτο της θάλασσας θα σε φουντάρω να χανίμουν αδερφό σου. Μανολιά σώπα! Κότα, μωρέ κατέρα το πως διαργυρή είναι κότα. Τον ένα πιάνει και τον άλλο αφήνει. Λουλούκα, αυτός. Δεν είσαι φιλενάδα. Αχλάδα, μωρέ. Ο πίσω για αχλάδα την ώρα. Ποιος θα βρεθεί να σου βγάλει το διάολό σου. Κακομοίρη μου και να κάθεγες, ήταν κάμια αδερφή σου. Τιμή σου, βέβαια. Τιμή τον ετόχουν οι αλαφρές γυναίκες, τις ξετσιποσές που κάνουν. Μαλλιοβούλα θα το στόμα σου. Το στόμα μου, κα! Σκοτώστε με και από πάνω, επειδή λέω την αλήθεια. Άπε. Για το μάρει να μην μιλούμε, κι αν είσαι κρυφακούλη. Δε βατές ινταλές! Μπουνταλές! Βέβαια! Βγάνω τα πλητά σας στη φόρα και λέω μπουνταλές. Άκου να σου πω, μην μπαίνεις μέσα στο σπίτι μου να ξεμυαλίζεις την αδερφή μου, γιατί κακομοίρα μου θα σας βγάλω ζωντανή. Φεύγω και δεν ξανάρχομαι σπίτι σας. Αλήτες! Σπίτες! Άντε γλάκα να φας με το βρωμιάρι σου, σιπίτες. Πρώτα τρώτε πίτες και ύστερα κάνετε τσιγλίκες, Μανολιό, άφηνε να φύγει, άφηνε. Ξύγι, είδα πώς θα πιάσουμε και ακόμη ένα ξύγι. Αφήνε την οι άντρες. Λουλού Καρουφιάνα, θα του πω βλαστήμιες, μα βλαστήμιες. Ας πάει και ένα σιγουρά που δεν ακούει. Το βούι, για να με διοικητήσεις θα μου κλέψεις το βούι. Όχι, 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 κατέω το πως εκαλήκαμε να δεν αλλάξεις μυαλά, Λουλούκα, ακούς! Μανολιά, ηρέμησε! Είδα πράγμα! Ηρέμησε! Είδα πράγμα! Ηρέμησε! Είδα τι άλλο φωνάζεις μέσα στα αυτή μου, κουφός είμαι μόνο! Δόξα να είστε μου! Μεγάλα και θαυμαστά τα έργα σου. Μ' άκουσανε, μ' άκουσανε. Είδα σ' άκουσανε καμπούρο Μανόλενο. Ε, παρακάλεσα τον να τιμωρήσει κείνον τον άχρηστο, τον άτιμο, το γείτονά μου, το Μανολιό. Κι αυτός μ' άκουσανε, μ' άκουσανε. Ανε άκουγε ο Θεός των κοράκων, κανένας άνθρωπος δεν θα λαζεί εδώ. Κοίτα θες να πεις Αργυρή, πως εγώ με κόρακας. Όχι, κόρακας δεν είσαι, αλλά... Εγώ επιμένω. Πως τούτο να ήταν τιμωρία από το Θεό. Εκουφάθηκε εδώ και πήγαινε στο διάολο. Καμπούρο Μανόλενα, ούτε εγώ τον εχωνεύγω. Κακός άνθρωπος είναι κι αυτός και αδελφοί του. Πα, εντάσεις εσάς τον εφιλενάδες. Εδώ δεν την εχωνεύγεις, Κατάλαβα την ενταλωής άνθρωπος είναι και θέλω να πάρω το αίμα μου πίσω. Να πάρεις το αίμα σου πίσω, για το πράγμα φωνικό γίνηκε, Όχι, φωνικό δεν γίνηκε, Αλλά ενόμισα πως ήταν φιλενάδα μου και αυτή μου σκαβγαίνει το λάκκο μου. Ήταν να τον εσκαρώσω, Ήταν να τον εσκαρώσω. Ήταν να τον εσκαρώσω. Σκέψου, μωρή Αργυρίση, που το μυαλό σου είναι φρέσκο γιατί είσαι νέα. Για το εγώ η κακομοίρα εγέρασα και το μυαλό μου εσκούριασανε. Σκέψου, Ήταν να τον εσκαρώσω, Εδώ που κουφάθηκε ο Μανολιός, πολλά πράγματα μπορούν να συμβούνε. Πράγματα να τα θυμούνται σούλοι τον τη ζωή. Ω τον άτιμο, ω τον κερατά. Εχάρη κάτω, εχάρη κάτω. Μέσα από την ψυχή μου το χάρηκα. Ήταν να τον εσκαρώσουμε, Ήταν να τον εσκαρώσουμε, Σιφαλιό! Μανολιό ή τα κάνεις! Σιφαλιό ή τα κάνεις! Μανολιό ή τα πολεμάς! Τριγάς! Εμπουντάλια στην Περσή! Χειμώνα καιρό θα τριγώ! Κακομοίρη Μανολιό τα χάλια σου και πώς σε κατάδεισες! Ποιον απάντηξες! Έπαει στη στροφή! Απάντηξα τον παπά και πάει σε ένα σπίτι να κάνει ευχέλαιο! Μανολιό, ήθελα να σου πω ένα πράγμα. Έσκασα από το κλάμα
Για τα πρεσίπια, κοπανίσανε σε ποθές, ε! Άντε, δά να συνοηθείς. Να πας να την ευρύς, άλλο. Για να βρω, μωρέ, σένα θέλω. Εξέχασε το καπέλο. Δεν πειράζει, μωρέ, τα χειμώνας είναι. Δεν θα σου κάψω γιος την κεβαλή σου. Ήθελα να σου πω ένα πράγμα για τον καινούργιο αγροφύλακα. Το χωροφύλακα. Τον αγροφύλακα. Είτε φωνάσα, άκουσα το. Τον νυχταφύλακα. Τον αγροφύλακα. Τον αγροφύλακα. Δόξα να ο Θεός και ακούσε το. Άντε, πες μου, μωρέ. Είτε γίνηκε με τον αγροφύλακα, ε. Λένε πως τα έισασμένα με την κόρη του βαρδί του Χασάπη. Είτε πράγμα. Τα έισασμένα με την κόρη του βαρδί του Χασάπη. Τα έισασμένα με τον βαρδί του Χασάπη. Όχι να δικοθάνω το αγροφύλακα σ' άνθρωπο. Όχι, μωρέ, με τον Χασάπη. Με την κόρη του. Κάκο μύρι μανολιού τα χάλια σου. Είδες τις με τα χάλια σου. Καλά, πιστεύω σε εσύ, πιστεύω σε. Αν δεν ακούς, πολλοί θέλουν τα πράγματα να μπερδευτούν. Θα παντρευτούν ή τα γίνεται τώρα. Μωρέ Μανολιό, εγώ άλλα σου λέω, εσύ άλλα ακούς. Κρίμα στο κοπέλι. Θα κάνουνε και κοπέλι. Είτε γίνεται. Πες μου, γίνεται. Για να μιλεί κι αν είσαι λιγάκι ώρα μαζί σου, τότε να μπουνταλιάσεις. Δεν κατήσει, είτε σου γίνεται. Γίνεται. Όχι, την παντέρμη την επιστήμη λοιπόν πως έχει προχωρήσει. Να μπορούνε και οι άντρες αναμεταξύ των να κάνουνε και κοπέλια. Μανολιό, καλιά να φεύγω. Γιατί από τις βουνταλές που λες αυτά τα παλιά που να είναι και δεν πρέπει, είμαστε φίλοι. Γινήκαμε ένα ρεζίλι στο χωριό. Κατέω, το ρεζίλι γινήκαμε. Λοιπόν, πάω βα στο λιόπιτο να δω τις μαζόκτρες ανεμαζόξανε σε γης. Άντε να πας, άντε στο καλό να πας. Να γλακάς. Στο καλό να πας. Ήταν έφτη που έχουν βάλει στο πισινό μου να γλακώ. Σιγά σιγά να πάω. Άχου να γλακώ. Καμπρομανόλενα, είδα κάνεις. Α, μες στο διάολο κερατά. Καλά, μπράβο Καμπρομανόλενα. Κι εγώ καλά μη. Κουφάλογο, χάρη κάτω με την κουφαμάρα σου. Γελάς κι εσύ Καμπρομανόλενα με τούτανά που γίνονται με τον αγροφύλακα, ε. Με τον αγροφύλακα, πράμα κουτσομπολιό κατέει. Εξανάκουσες μπρε του λόγου σου άντρα, να τα σάζει μάλλον άντρα, ε. Είδα, θα ρω πως δεν είναι μόνο κουφός, αλλά και τροζός. Τον αδικοθάνατο τον αγροφύλακα να πάει να τα σάξει με το βαρδί το Χασάπη. Όφου, όφου, γίβεντα που γίνονται στο χωριό μας. Επήρα μας ο διάολος. Και πώς τα άμαθες, μπρε, ε? Είδα, δεν ακούω. Ανάθεμά σε κουφάλα. Η κουφάρα, όχι, δεν μου το έπαινε η κουμπάρα. Ο Σύφης μου το έπαινε που τσίδανε με τα τσάλια του. Πώς εκαταντήσανε οι άντρες στην εποχή μας. Τη ζωή μας, ναι, εμπήκαν και οι ανώμαλοι στη ζωή μας. Λούκα, δέκτρο μου, Λούκα! Παπά, τι είναι η ώρα που παίρνει στο σπιτικό μας? Θα σου εξηγήσω, παιδί μου. Έλα να καθίσεις πριν και θα σου εξηγήσω. Πέρα. Κατά πρώτον, Λούκα, παιδί μου, έρχομαι να ρωτήσω για την υγεία του Μανολιού. Ο Μανολιός είναι καλά, βέβαια, δεν ακούει καθόλου. Και τι του λένε οι γιατροί? Οι γιατροί δεν μπορούν να εξηγήσουν πράγμα. Ο καιρός λένε θα δείξει. Ο Θεός να βάλει το χέρι του και να τον γιατρέψει. Και κατά δεύτερον, έρχομαι στο σπίτι σου, Λουλούκα, να ακούσω από τον ίδιο τον Μανολιό για αυτή την ελεηνή ιστορία ανάμεσα στον αγροφύλακα και στο βαρδί το Χασάπη. Είδες, παπά μου, που κατάργησανε το χωριά μας, είδες? Ναι, Λουλούκα, ο διάβολος. Ο διάβολος έχει βάλει το χέρι του και βλέπω σιγά σιγά το χωριό μας να αλλάζει ονομασία και να ονομάζεται Σόδομα και Γόμορα. Ποιος το περίμενε τον αγροφύλακα? Ναι. Και φαινόταν σωστός άντρας. Ναι. Ποιος το περίμενε και από τον Βαρδίνο Χασάπη? Στην εποχή μας, Λουλούκα τέκνο μου, χαλάσανε και οι άντρες. Γι' αυτό έρχομαι να δω τον Μανολιό και να τον ερωτήσω ορισμένα πράγματα, βέβαια. Μου τα είπε το πρωί η Καμπρομανόλενα, αλλά εγώ θέλω να τα ακούσω από το στόμα του ίδιου. Παπά μου, μέσα είναι και κοιμάται. Άστονε, γιατί μέχρι να τον εξηγήσεις μαζί. Καλά, θα τον αφήσω να μου τα πεις εσύ, αλλά όπως ακριβώς σου τα είπε ο Μανολιός, ναι. Λοιπόν, μου είπε ότι αυτοί σκοπεύουνε να κλεφτούνε, να παντρευτούνε και να κάνουν και κοπέλια. Κοπέλια? Ναι. Μην τολμήσουνε να μου φέρουνε να βαφτίσω κανένα, γιατί δεν ξέρω κι εγώ τι. Για μην τα παπαβάφτιστα θα απομείνουνε, τουρκάκια θα είναι. Σε παρακαλώ, Λούκα, μην αστιεύεσαι με τέτοια πράγματα. Εδώ βλέπεις ότι το χωριό μας έχει καταντήσει ένα άντρο απολασίας. Αφού εγώ σαν ιερέας σε λίγο καιρό θα αρχίσω να ντρέπομαι να λέω πως κατάγομαι από τούτανε τα χώματα. Παπά μου, δεν τους πιάνεις να τον μιλήσεις, να παρνηθεί ο ένας τον άλλο. Όχι, Λουλούκα, όχι ποτέ. Δεν θα πλησιάσω εγώ αυτούς τους βραμερούς ανθρώπους. Θα τέω, παπά μου, μπας και μετανιώσουν και δεν θελήσουν να παντρευτούν.
Μα κι αυτός ο Βαρδής ο Χασάφης είτε θα πει στη γυναίκα του. Ξεχωρίζω γυναίκα για να παντρευτώ τον αγροφύλακα. Θα τους αφορήσω. Θα τους αφορήσω, Λουλούκα. Σαν ιερέα στα κάμα των καθήκων μου. Θα τους αφορήσω. Προτού ο Θεός ρίξει φωτιά και κάψει το χωριό όπως το έκαμε με τα Σόδωμα και τα Γόμορα. Λοιπόν, την ευχή μου, παιδί μου, να έχεις. Φεύγω, φεύγω, την κατάρα μου να έχουμε. Πάω επί τόπου να τους αφορήσω. Τις ελεηνούς που δροξάζουν το χωριό. Οπα! Καλημέρα, κύριε Βαρδί μου. Ρε, καλώς του Λουλούκα. Είδα κάνει, ρε, είδα κάνει ο φίλος μου ο Μανολιός, ε. Δεν τα άμαθες. Ήβρε τον μεγάλη κατσιμποδιά με τα αυτιά του. Να μη στενοχωριέται. Μα σιγά σιγά θα γιατρευτεί. Θες πράγμα. Θα ήθελα ένα κοτόπουλο. Κοτόπουλο, φρέσκο ή κατεψυγμένο. Φρέσκο. Φρέσκο. Α, έμπα έχω για να το. Οπα, λατσιά. Μα είναι τα καλή ώρα κατσιμποδιά σήμερα με το μαγαζί μου. Κι αν είσαι χωριανός δεν έχει πατήσει ακόμη, ακόμη τα πόδια του μέσα. Ποιο ύστερα θα πούνε. Κάνει πως δεν κατέει. Είδα πράγμα. Έχει ρε Βαρδί μου, κόσμος είναι και επηρεάζεται από εκείνα να τ' ακούει. Είδα, είδα ακούει, πες μου, είδα ακούει. Αν δεν θέλει κι άλλες να ακούγονται, να μην τα κάνει. Μα να μην κάνει πια, πες μου, πια. Μα κάνεις τα πως δεν κατές. Την ιστορία με τον αγροφύλακα την κατέει όλο το χωριό. Τιμή μου που μπαίνει στο σπίτι μου ο αγροφύλακας, τιμή μου. Είδα βάλω στο και μέσα στο σπίτι σου. Κι αμέσως τον εβάλω. Έρχεται πότε πότε και τρώμενε παρέα. Τρώτε όλοι μαζί, κύριε και γυναίκα σου μπροστά. Τι γυναίκα, μια να μην βάλει αυτή η κακομοίρα δεν είναι λιγάκι. Καλάτε λέει ο Παπασόδομα και Γόμορα. Να σου πω, Λούκα, ελά τελευταία, έρχεται πιο πρακτικά, γιατί κανονίζομαι για το γάμο, κατάλαβες. Είτε από τι μελετάτε να τον εκάμετε. Σύντομα, σύντομα, Λούκα, γιατί έχει μαθευτήρα στο χωριό του την άλλη ιστορία και θέμενε να φράξουμε τα στόματα του κόσμου, κατάλαβες. Και η γυναίκα σου είδα λέει. Είδα λέει η γυναίκα μου, πετά από τη χαράζ, ενθουσιασμένη με τον αγροφύλακα. Καλά το λέω, Παπασόδομα και Γόμορα. Λοιπόν. Τι κουβάλω, ήβρετε. Κουβάρο, κι αμέσω. Κάτσε να πάρω μια στιγμή τζάνα να σου πω το κοφό. Κουμπάρο που λέει Λουλούκα, θα βάλω με το σύφι. Ναι. Όπου δεν ζήλησε να χαλάσω δεν έλεγε το σύφι. Καλά, δώσε το κοτόπουλο να φύγω και γράψετε κύριε Βαρδί μου. Ναι, αλλά μου χρωστήσε πολλά, τα και εγώ. Να μου τα γράψετε, να γεννήσω, θα πληρώσω ο Μανολιός μετά. Ναι, γιατί έχουμε και πολλές ανάγκες. Ναι, και εσύ και ο Μανολιός είστε καλεσμένοι στο γράμμα. Ναι, θα φτούμε οπωσδήποτε. Γεια σου, Βαρδίνακα! Μπρε! Καλώς τον κουμπάρο το ζύπι! Είδα γίνεται, μπρε! Ιντάκαμες, ετοίμαστε η καλέση για το γάμο. Ακόμη δεν την ετοίμασα γιατί δεν ήμουν καλεστή. Το Μανολιό να βάλεις. Πολλούς θα καλέσεις. Ούλο το χωριό θα το καλέσει. Όλοι θέλουν να χαρούνε για το γάμο της κόρης μου με τον Αγροφύλακα. Βαρδί, να ευτυχαίρεσαι. Να ζεις, να ζυκαμαρώνεις και αυτούς και τα εικονάκια που θα σου κάνουν. Να σε καλά, βρεσί, κουμπάρε, να σε καλά. Με το καλό να παντρευτεί και του λόγου. Μην ακούς, ο προορισμός του ανθρώπου είναι πίσω σας. Ο γάμος. Βέβαια, Βαρδίνη. Μονάτε να πηγαίνω στα λιόπουτα. Να δω μαζόν οι μαζόχτρες ή από εκεί πήγαν σε καμιά κουπάλα. Να πάρει, αλλά αν δεις το Μανολιό, να του πεις να γυρίσει όλο το χωριό πόρτα-πόρτα και να καλέσει όλους τους χωριανούς στο γάμο. Άντε, στο καλό κουμπάρε. Να σε καλά, στο καλό. Είδα που σου ζάνε μωρέ σήμερα που την είμαι το μαγαζί. Ένας πελάτης εμπήκενε, βερεσέ πήρνε κι αυτός. Χωριανοί, όλη την Κυριακή στην εκκλησία, παντρεύεται ο αγροφύλακας για τον Βαρδί το Χασάπι. Όλοι είστε καλεσμένοι στο γάμο. Ελάτε να τον ευχηθείτε να ζήσουνε και καλούς απογόνους. Την Κυριακή παντρεύεται ο αγροφύλακας με τον Βαρδί το Χασάπι. Βαρδί, Βαρδί! Κοιτάξτε, κοιτάξτε! Δεν μου είπες να πω του Μανολιού να γυρίσει να καλέσει όλο το χωριό στο γάμο. Ναι, είπα το λοιπόν. Ναι, κακομίρι, μα εφτά που δεν ακούει, τα ρίχνω πως παντρεύεσαι εσύ με τον αγροφύλακα και τούτε να γυρίσει από να σου όλο το χωριό. Ήταν το πρασίπι, ήταν! Ναι, κακομίρι, και αυτή έκανε για ρετή. Ω, τον κερατά, για σε ετοιμαστεί εδώ να κορεσπάξω σαν την ελεύθερα. Δάβλιο, αφού σου είπα πως το πανάζει το χωριό. Και εκείνον που σε συμβουλεύω είναι να μην παρουσιαστείς καθόλου όξο. Να μην παρουσιαστώ, να υπερασπίσω την κυρία μου! Γιατί μη σου μωρέ κακομίρι, ακόμη και ο παπάς δεν ξεμιλίστηκε ναι. Και θέλει να φορέσει και εσένα και τον αγροφύλακα. Μην τα λέει φορέσει, πείτε λες. Και για να μας αφορέσει, για. Διαδόθηκε είναι στο χωριό πως θα έισας μένα με τον αγροφύλακα και πως θα έκαμε την κοπέλη, Βαρδί. Και τούτα να μωρέ, τα διαδίδει το κουφάλο ο Μανολιός. Όλο το χωριό έχει αγριέψει μαζί σας και θέλει να σας πετροπολίσει.
Και το μόνο που κάνουν είναι να γερνούν με την αναποδία δίδυμα των λιών. Ω το γερατά! Ω το μάτι μου! Εγκατάσταξε την κόρη μου, το γάμοντζι, την κυρία σου! Και έρχε κάτω, βλέπεις το μανολιό αγροφύλακας και ξανήκε ότι σπάσε τα μούτρα. Ω το μάτι μου, εγκατάσταξε το σπιτικό μου! Ήρθες να κάνει το παμάρα του, μα δεν θέλει αυτός. Άρα του λες άρα του. Μέχρι εδώ ο άτιμος ήταν εκφός. Ας ετοιμαστεί εδώ να γεννήσει μακαρίνης. Δεν του λες ποιος χωριαμός είναι ο μεγάλος εχθρός του, ε. Ποιος άλλος, η Καβουρομανόλ, με γειτονείς άλλος. Η Καβουρομανόλ, γλάκα βρέστηνε και πέσει να έρθει κατευθείαν εμπέκο στο χέρο. Γλάκα, μη χαλαπάσαι, γλάκα. Ω, τον άτι μου, εγκατάστρεψε το σπίτι μου, εγκατάστρεψε την τιμή μου, άτιμος. Όλοι είστε καλεσμένοι την Κυριακή στην εκκλησία. Στο γάμο τα αγροφύλακα με τον Μαρδίτο Χασάπη! Όλοι είστε καλεσμένοι να παρευχηθείτε να ζήσουνε και καλούς απ' όλους! Εδώ κερατά θα σε καλωνίσω! Καμπουρομανόλανα, και του λόγου σου σε καλεσμένη την Κυριακή στο γάμο τα αγροφύλακα με τον Μαρδίτο Χασάπη! Και ο σκύλος μου καλεσμένος είναι! Δεν σου είπα την Κυριακή είναι! Μα μου λένε στο σκύλο! Παναγία μου να με πάτε! Όπου και δεν μου φάει την σκουλίκα μου! Μη με ρε! Όπου την σκουλίκα μου θα μου φάει!